φορτώσει το 43 μπακαλική από τον Τύρναβο για τη Μαγνησία, για να την πάω κάτω στο Πήλιο, και έχω ξεκινήσει σιγούλια. Και μόλις έχω φτάσει καλή ώρα στο Βόλο και σταματάω να ρίξω μια κατούρα και να πάρω ένα καφέ να ανοίξει το μάτι μου, ξεκινάω τώρα να πάω κατά τα Λεγόνια. Του έχω βάλει τη 2, μαλακωσά τώρα τα μάξι γιατί ήταν βαρύ και έκανα 60 τόνι φορτίο επάνω και στροφές εκεί πέρα. Και του έχω βάλει τη 2, την 4, την 6 και το πάω μαλακωσά τα μάξι τώρα 60 χιλιόμετρα στις 1500 στροφές. Και έτσι όπως πήγαινα σιγούλια, κοιτώ στο είδωλο και βλέπω ένα μαλακισμένο να έρχεται με καμιά 100 χιλιόμετρα. Έχω πάνω και το Λευτέρα στο τουβάρι που έχει κήθε και με περνάει μαλλιά. Μου κάνει και μια σφίνα εντωμεταξύ και την έχω ψωνίσει, έχω γογιονίσει, σου λέω σαν τη μελιτσάνα. Και τον έχω πλακώσει στα πινελίκια, δεν ξέρω κι εγώ τι έχω σύρει και τι έχω κατεβάσει από πάνω για ξυσκόνισμα. Και σε κανένα 5 λεπτά ρε η μάγκα έχω φτάσει κάτω Γατζέα. Ο μάγκας τρέχει μέσα στην ευθεία και πετάγεται κάποιος από μια γωνία και το παίρνει αριστερά να τον αποφύγει και πέφτει πάνω στο περίπτερο που είχε κήθε. Σου μιλάω το περίπτερο να έχει γίνει σαν παπαρούνα που την έχει πάρει ο άνεμος. Σαν πατημένο γατοκούραδο. Του έχει χαλάσει τις σοκοφρέτες. Του χάλασε τα μανταλάκια που κρατούσαν τις εφημερίδες. Τα τσιγάρα φύγανε. Τι να σου πω, οι εφημερίδες γαμήθηκαν. Σου μιλάω να έχει γίνει και απάνω πως μία εζεργοβίνη. Μα γάμισέ τα σου λέω, να έχει βρίξει το σκυλί.